Και εκεί θα πρέπει να ξέρουν οι πολίτες το εξής. Δεν μπορεί να κοπεί ούτε ένα κλαδί, ούτε ένα δέντρο, εάν δεν έχει γνώση το δασαρχείο. Εκεί, όσον αφορά την υλοτόμηση, την ευθύνη, και δεν το λέω αυτό για να πω ότι εμείς είμαστε καλοί και άλλοι κακοί, αυτή είναι η πραγματικότητα. Την είχε και την έχει το δασαρχείο και μάλιστα αυτό είχε ορίσει και εργολάβο, ένα δασικό συνεταιρισμό, ο οποίος ανέλαβε αυτή την υποχρέωση. Φυσικά, εκεί πάντοτε υπάρχουν άνθρωποι των τεχνικών υπηρεσιών των δικών μας, φυσικά του δασαρχείου, και όλα αυτά που κόβονται αριθμώνται και φυσικά μετά εκποιούνται. Απλά... Πηγαίνουν δηλαδή υπέρ του ελληνικού δημοσίου. Κύριε Σπυρόπουλε... Την ευθύνη και πάλι, τη εκτίμησή τους την έχει το δασαρχείο. Το δασαρχείο, ναι. Μάλιστα. Γιατί πρέπει να σας Γι' αυτό αν δείτε όλα τα κομμένα δέντρα έχουν αριθμό επάνω. Είναι χτυπημένα με αριθμό, είναι αριθμημένα και φυσικά δεν γίνεται κάτι στην τύχη. Τώρα, αν έχει γίνει κάποια υπέρβαση ή οτιδήποτε άλλο, αυτό θα τελεστεί. Αλλά σε καμία περίπτωση εμείς από μόνοι μας δεν κόψαμε τίποτα. Ναι, καλά. Άμα κοπούν τα αιωνόδια πλατάνια, μετά αν έχει γίνει υπέρβαση ή λάθος, δεν μπορούμε. Εντάξει, σας λέω και πάλι. Εμείς δεν κόψαμε τίποτε. Εκεί κόπηκαν με ευθύνη, σας είπα, και έτσι είναι από τον νόμο του δασαρχείου και από τον εργολάβο, σε εισαγωγικά ή χωρίς μου έχουν πει ότι είναι δασικός συνεταιρισμός. Από εκεί και πέρα αυτοί μπορούν να δώσουν τις ανάλογες εξηγήσεις. Ωραία, οπότε θα επικοινωνήσουμε με το δασαρχείο. Τώρα, τυχόν κλαδιά και ό,τι άλλο έχει πέσει μέσα. Κοιτάξτε, ο εργολάβος έχει υποχρέωση να αποδώσει το αντιπλημμυρικό θέλουμε να κάνουμε, όχι κάτι το οποίο θα είναι πλημμυρικό. Οπότε. Προλαμβάνοντας την ερώτηση, φυσικά και πρέπει να καθαρίσει. Άρα αυτοί που κόβουν και παίρνουν την ξυλία θα πρέπει να καθαρίσουν και βέβαια, τυχόν έχει πέσει. Είναι δεδομένο αυτό. Αυτό το ελέγχετε εσείς ή το δασαρχείο επίσης? Δεν μπορεί να παραλυφθεί το έργο αν δεν είναι έτσι όπως πρέπει να είναι. Α, μάλιστα. Σύμφωνα με τη δασάρχη του Δασαρχείου Σερών, κυρία Ειρήνη Αρσονίδου, πρόκειται για ένα έργο όπου πραγματοποιούνται επίγουσες εργασίες καθαρισμού του ποταμού Αγκίτη, καθώς και για την υλοτομία μιας ζώνης βλάστησης. Πρόκειται για ένα έργο. Φορέας του έργου είναι η Υποδιεύθυνση Τεχνικών Υπηρεσιών. Η υπηρεσία αυτή, προκειμένου να κάνει επίγουσες εργασίες καθαρισμού του ποταμού Αγκίτη, ετήθηκε την υλοτομία μια ζώνης βλάστησης. Έγινε η εισήγησή μας από την υπηρεσία μας και εκδόθηκε απόφαση σχετική από τη Διεύθυνση Δασών Σερών. Εμείς κάναμε όλα αυτά που προβλέπονται από τον νόμο, ώστε να γίνονται νόμιμα υλοτομικές εργασίες και να ελέγχεται και η διακίνηση των δασικών προϊόντων. Αλλά το πού θα ξεκινήσει, πού θα τελειώσει η υλοτομία, πότε θα ξεκινήσει και πότε θα τελειώσουν τις εργασίες, η υποδιεύθυνση επιβλέπει τέλος πάντων τις εργασίες αυτές. Οι εργασίες, από όσο γνωρίζουμε, υπάρχει μια μελέτη που έκανε η υποδιεύθυνση, αφορά αντιπλημμυρικά έργα. Γι' αυτό το λόγο γίνονται. Δηλαδή, με αυτή τη μελέτη θα καθαριστούν προφανώς και θα αντιμετωπιστεί το πλημμυρικό φαινόμενο της περιοχής.